Η σελήνη κινεί τη θάλασσα, αλλά τι επηρεάζει κάτω από την επιφάνειά της? Αιώνες τώρα κοιτάμε το φεγγάρι να διαμορφώνει τον κόσμο μας πάνω από τα κύματα. Μα κάτω από το νερό, λίγοι ξέρουν τι πραγματικά συμβαίνει. Κάθε φάση φωτίζει έναν άλλο κόσμο. Το φως, τα χρώματα, την ίδια τη ζωή. Έτσι εμείς, μια ομάδα εξερευνητών με δίψα για περιπέτεια και αστήρευτη αγάπη για τον υποβρύχιο κόσμο, ξεκινήσαμε ένα ταξίδι κάτω από κάθε φάση του φεγγαριού. Από το απόλυτο σκοτάδι της Νέας Σελήνης ως το φως της Πανσελήνου. Ψάχνουμε με φακούς, κάμερες και μεγάλη περιέργεια να μάθουμε πώς το φεγγάρι αλλάζει τη ζωή στη θάλασσα. Μα η θάλασσα δεν παραδίδει εύκολα τα μυστικά της. Οι καιροί αγριεύουν. Ο εξοπλισμός δοκιμάζεται. Πήραμε νερά. Πήραμε νερό, γάμο. Πολύ. Η νύχτα βαθαίνει και το φως χάνεται. Συνεχίζουμε όμως. Γιατί μέσα στο σκοτάδι ίσως ανακαλύψουμε κάτι περισσότερο από ό,τι ψάχνουμε. Το φεγγάρι είναι η καρδιά των ωκεανών. Δίνει παλμό. Ο παλμός που δίνει είναι η κίνηση. Αν δεν υπήρχε κίνηση, σίγουρα η ζωή δεν θα ήταν όπως είναι σήμερα. Τα ψάρια, τα κεφαλόποδα, οι ύφαλοι, πώς επηρεάζονται αυτά από τις φάσεις του φεγγαριού? Λοιπόν, ας τα πάρουμε ένα-ένα. Και θα τις φορέσουμε και με άλλο τρόπο. Α, μαγικό, ο ένας τον άλλον. Αυτός είμαι εγώ, ο Αντώνης. Εκπαιδευτής καταδύσεων, παιδί της θάλασσας και μόνιμα χαμένος ανάμεσα σε κάμερες και ιστορίες. Μικρός διαγνώστηκα με αλλεργικό άσθμα και ο γιατρός είπε στους γονείς μου να με πηγαίνουν πιο συχνά στη θάλασσα. Από τότε η θάλασσα έγινε το σπίτι μου, το μέρος όπου ηρεμώ και σκέφτομαι. Αυτός είναι ο Γιάννης, φοιτητής ωκεανογραφίας, δίτης από τότε που μπορούσε να περπατήσει και άνθρωπος που μάλλον έχει περάσει περισσότερο χρόνο στη θάλασσα παρά στη θεριά. Με τη σχολή του κάνει αποστολές και έρευνες σε όλη την Ελλάδα, και αν θες να ξέρεις τι συμβαίνει κάτω από την επιφάνεια, θα σου πει πριν καν ολοκληρώσει την ερώτησή σου. Και από εδώ έχουμε τον Πέτρο. Έναν αληθινά σπουδαίο κινηματογραφιστή, με δίψα για δράση και την καρδιά του ανθρώπου που δεν φοβάται τίποτα. Πιθανότατα επειδή μεγάλωσε σε οικογένεια ψαράδων. Φέτος ερωτεύτηκε τις καταδύσεις και από τότε δεν χάνει ποτέ ευκαιρία για βουτιά. Έκανα μια κατάδυση σήμερα. Φίλε, παρατήρησε ότι έπεσε θερμοκρασία. Ναι, φίλε, πήγα και στην Βιλίνη τις προάλλες και βούτυξα. Παιδιά, 23 με 25. Μιλάμε τεράστια διαφορά, έτσι. Ναι. Εδώ πάρε το κλείστο. «200, πόσα έχεις?» Εγώ στα 200. Έχω ιδρώσει. Εδώ έχεις φάει το κακομοίρι, έχω πριν. Δεν είναι έτσι. Είναι μια πάπια εδώ όμως. 2, 3, πάμε πάντες. Όχι πάντες. Κάνει κάτι.
Πόση ώρα μπορώ να γράψω, όπως θα την ξετινάξω την κάρτα. Λοιπόν, φύγαμε κύριε. Το κλειστό στόμα. Ωραία για κατάτηση. Θα είναι κάτω. Και ξεκινάμε τη βουτιά. Ο Γιάννης, όντας πιο έμπειρος, χαράζει πορεία. Και εδώ βλέπουμε τον Πέτρο, πάντα έτοιμο για εξερεύνηση. Οι συνθήκες είναι ιδανικές. Το νερό είναι ζεστό στους 23 βαθμούς και η ορατότητα είναι εξαιρετική, γύρω στα 8 με 10 μέτρα διάβγειας. Πρώτη μας ανακάλυψη, ένας μακροάκανθος αχινός. Ο αχινός αυτός καταγράφτηκε για πρώτη φορά στη Μεσόγειο το 2006, καθιστώντας τον έτσι το πρώτο εισβολικό είδος αχινού στη Μεσόγειο. Οι φάσεις της σελήνης επηρεάζουν την αναπαραγωγή του αχινού αυτού. Πιο συγκεκριμένα, η πανσέλινος είναι αυτή που την πυροδοτεί. Και εδώ βλέπουμε ένα θαλάσσιο αγκούρι, πιθανότητα να ξεκουράζεται μετά από μια μεγάλη μέρα. Λίγο πιο πέρα συναντάμε ένα νέο εισβολικό είδος, το lizardfish ή αλλιώς σαυροκέφαλος. Έχει μακρύ, κυλινδρικό σώμα και θυμίζει σαύρα, με πολύ κοφτερά δόντια, ακόμα και στη γλώσσα. Δεν είναι το πιο όμορφο ψάρι, αλλά σίγουρα είναι ιδιαίτερα σχεδιασμένο. Ευτυχώς δεν είναι ντροπαλό και μας αφήνει να θαυμάσουμε τα πανέμορφα μοτίβα στη ράχη του. Οι σαυροκέφαλοι είναι κυρίως νυκτόβιοι θηρευτές. Συνεχίζοντας την εξερεύνηση, πέφτουμε πάνω σε ένα πολύ γνώριμο ψάρι. Το ροφό. Το ξέρατε ότι ο ροφός μπορεί να ζήσει έως 50 χρόνια και είναι ερμαφρόδιτος, δηλαδή γεννιέται θηλυκός και γίνεται αρσενικός μόνο όταν φτάσει περίπου τα 7 με 8 κιλά. Και λίγο πιο δίπλα, μια στήρα, μέλος της ίδιας οικογένειας. Οι στήρες μπορούν να φτάσουν σχεδόν το 1,5 μέτρο σε μήκος και τα 50 κιλά σε βάρος. Καθώς βυθιζόμαστε στο σκοτάδι, ένας λαγοκέφαλος με πολλή περιέργεια πλησιάζει στο φαγό του Γιάννη. Κοιτάξτε εδώ το θάρρος του. Γνωστό και ως ψάρι φούσκα, προέρχεται από τον Ινδικό και τον Ειρηνικό ωκεανό, αλλά μετά το 2003 μετανάστευσε στη Μεσόγειο μέσω της διόρυγας του Σουέζ. Εδώ βλέπουμε μια σκορπίνα να ξεκουράζεται δίπλα σε ένα θαλάσσιο αγκούρι. Ή ίσως απλά τα λένε. Εδώ βλέπουμε ένα λιονταρόψαρο. Όπως ήδη γνωρίζετε, πρόκειται για εισβολικό είδος με αρκετά αρνητική επίδραση στο οικοσύστημα. Παρ' όλα αυτά, είναι αναμφίβολα εντυπωσιακό. Και λίγο πιο δίπλα, ένας φιλικός Γερμανός που κρύβεται με το ιδιαίτερο καμουφλάζ του. Αυτός ο ήχος σημαίνει μόνο ένα πράγμα. Ο Γιάννης κάτι ανακάλυψε. Και πράγματι, εδώ βλέπουμε ένα κοινό χταπόδι. Εξαιρετικά ευφυές, διαθέτει περίπου 500 εκατομμύρια νευρώνες, ικανό να διακρίνει φωτεινότητα, να λύσει λαβύρινθους, να ξεβιδώσει βάζα και να φτιάξει κήπους με κοράλια και φύκια. Είναι ένα πραγματικό θαύμα της φύσης. Η
Η σεληνιακή φωτεινότητα αλλάζει το πότε και το πώς κυνηγά. Καταγράφουμε δεδομένα για να τα αναλύσουμε στο τέλος της κατάδυσης. Και ξαφνικά μία Σμέρνα. Παρά τις φήμες και τις ιστορίες που εξαπλώνουν τρόμο για τις Σμέρνες, οι Σμέρνες δαγκώνουν μόνο όταν βρίσκονται σε κίνδυνο. Επίσης, έχουν κακή όραση, ειδικά σε έντονο φως, και αντί αυτού βασίζονται σε μεγάλο βαθμό στην οξία αίσθηση της όσφρησης για να εντοπίσουν το θύραμά τους. Είναι συχνά νυκτόβιες και κυνηγούν στο σκοτάδι. Κάθε φορά που καταδύομαι νύχτα, νιώθω λες και περνάω σε μια άλλη διάσταση. Η αναπνοή μου μετά από λίγο γίνεται αργή και σταθερή, σχεδόν ρυθμική. Το σώμα μου μοιάζει σαν να μην έχει βάρος και αναρωτιέμαι αν έτσι νιώθουν και οι αστροναύτες εκεί έξω. Ίσως τελικά η θάλασσα στη νύχτα είναι ο πιο κοντινός συγγενής του διαστήματος. Ποιος ξέρει. Τα χταπόδια εμφανίζονται σταδιακά. Ένα ακόμα χταπόδι είναι εδώ κάτω από ένα βράχο. Αυτό όμως προτιμάει να μείνει μέσα απόψε. Άλλο ένα χταπόδι εμφανίζεται και μας εκτοξεύει άχρωμο μελάνι. Μια ασυνήθιστη αντίδραση που επιβεβαιώνει την πολύπλοκη συμπεριφορά τους. Λίγο πριν ολοκληρώσουμε τη βουτιά, βλέπουμε ένα ψάρι τρομπέτα. Φαίνεται να απολαμβάνει την παρουσία της κάμερας. Κοιτάξτε πώς αλλάζει χρώμα. Το κάνει τόσο διακριτικά που αν δεν το παρατηρήσεις, δεν καταλαβαίνεις πότε γίνεται η αλλαγή. Και πάνω που τελειώναμε, ένας αστερίας. Κλείνει την κατάδυση με ομορφιά. Καταγράφουμε όλα τα δεδομένα, αναλύουμε και μαζεύουμε τις εντυπώσεις από τη βουτιά. Ώρα να βγούμε στη στεριά, ολοκληρώνοντας έτσι το πρώτο κεφάλαιο του ντοκιμαντέρ Θάλασσα και Σελήνη. Αν σου άρεσε, κάνε subscribe στο κανάλι, ώστε να δεις και τα επόμενα επεισόδια, τα οποία θα ανέβουν πολύ σύντομα. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.